Καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο του Gen Z Mindset, το podcast το οποίο φέρνει self-made ανθρώπους της αγοράς με ένα και μοναδικό σκοπό, να δείξουμε το δρόμο της επιτυχίας στη γενιά μας. Σήμερα στο πρώτο μας επεισόδιο θα κάνουμε ποδαρικό με έναν άνθρωπο στον οποίο έχω μια ιδιαίτερη εκτίμηση, μόνο και μόνο για ότι συνδυάζει μια ηγεσία, επιχειρηματικότητα και προφανώς τεχνολογία. Είναι γενική διευθύντρια και παράλληλα co-founder σε δικιά της startup εταιρεία, αλλά επίσης και τρίτο είναι ότι είναι και καθηγήτρια. Πολύ σημαντικό, είναι η Λουκία Σαματά. Καλώς ορίσατε στο στούντιό μας, κυρία Σαματά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εύχομαι να φέρω Σαματά, να γίνει Σαματάς έτσι από το πρώτο κιόλας επεισόδιο. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή που με κάλεσες. Όταν είδα το email είπα ναι, θέλω πάρα πολύ να το κάνω. Οπότε σου εύχομαι πάρα πολύ καλή αρχή, μια δυνατή αρχή και πολύ συνέχεια στα επόμενα επεισόδια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για Σαματά. Είναι πολύ ωραία τα λόγια σας. Οπότε ας ξεκινήσουμε, το πρώτο επεισόδιο του Gen Z Mindset, θα κάνουμε το ποδαρικό. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο θέμα το οποίο έχω φέρει στην ατζέντα. Κυρία Σαματά, έχετε, από ό,τι έχω ψάξει, μια πορεία 24 χρόνων στην αγορά. 26. Εντάξει, μου ξέφυγαν δύο, συγγνώμη. Ναι. Αν γινούσατε το χρόνο πίσω και ήσασταν 20 χρονών, ας πούμε, πιάσουμε μια ηλικία καλή. Ναι. Τότε, θυμάμαι στα 20. Αυτό είναι πολύ καλό. Ναι. Ποιο ήταν τότε το δικό σας mindset, το οποίο είχατε σαν μια νέα γυναίκα η οποία θέλει να μπει στην αγορά εργασίας? Νομίζω ότι κάπου έχουμε κάποια κοινά. Σίγουρα υπάρχει το χάσμα γενεών μεταξύ μας. Και τότε, πριν από 20 χρόνια, αν ήσουν φοιτητής και έψαχνες να βρεις παράλληλα μια απασχόληση, οι επιλογές αφορούσαν την εστίαση, πωλήσεις, νύχτα, να δουλέψεις νύχτα. Υπήρχαν πάντα αυτοί οι περιορισμοί ότι ναι, θέλουμε, αλλά δεν έχεις εμπειρία. Δηλαδή, βλέπανε βιογραφικά παιδιών 19-20 χρονών και λέγανε ναι, είσαι φοιτητής, ωστόσο δεν έχεις εμπειρία. Και αυτό αποτελούσε ανασταλτικό παράγοντα. Με θυμάμαι να ξεκινάω στις πωλήσεις σε μια εταιρεία που έμεινα 15 χρόνια. Ξεκίνησα από τα 18. Ήταν μια εταιρεία που ήταν οι περισσότεροι άντρες, δηλαδή ήταν πολιτές, ασχολούμασταν με το κομμάτι των πωλήσεων, ήμασταν στον χώρο τον ακαδημαϊκό, δηλαδή εμπορευόμασταν ακαδημαϊκά συγγράμματα και ήταν μονόδρομος ότι θα έκανα κάτι με πωλήσεις. Έτσι φάνταζε. Το οποίο είχαμε στοχοποίηση, κυνηγούσαμε στόχο, παίρναμε μπόνους, παράλληλα σπούδαζα, αλλά θυμάμαι ότι το ήθελα πολύ, ότι γυάλιζε το μάτι. Είναι κάτι το οποίο το βλέπω και σε πάρα πολλούς φοιτητές τώρα. Δηλαδή, μπαίνω μέσα σε μία αίθουσα, βλέπω κάποια παιδιά, εσύ είσαι ένα από αυτά, και εγώ αυτός είναι ο λόγος που είμαι σήμερα εδώ. Ναι. Που βλέπεις ότι γυαλίζει το μάτι τους, ότι το θέλει. Μπορεί να μην είναι ο καλύτερος φοιτητής, αλλά έχει ανοιχτό μυαλό. Έχει εκείνο το ότι είμαι ασταμάτητος. Αλλά δεν είχα και αυτή την υπεροψία ότι εντάξει, σταματήστε, περνάει, Σαματά. Ήθελα όμως πάρα πολύ να κάνω πράγματα. Έφαγα πάρα πολλές φορές τα μούτρα μου. Πολλές φορές. Δηλαδή, είχα πάρα πολλές αποτυχίες. Έχω στο βιογραφικό μου περισσότερες αποτυχίες, πάρα πολλές αποτυχίες, παρά επιτυχίες. Αυτό να το ξέρεις. Αν κάτι, χαρακτήρισε αυτή την πορεία, είναι ότι είχα το θάρρος και το θράσος όταν έπεφτα να σηκωθώ. Δηλαδή, έλεγα, ωραία, έμαθες, μπράβο. Ήξερα ότι σε ένα βαθμό τα λάθη τα είχα προκαλέσει ίδια. Και έλεγα, ωραία, έμαθες, πάμε τώρα παρακάτω, κυρία μου. Μπράβο. Και σηκωνόμουν. Οπότε έτσι με θυμάμαι, ένα γρήμι που έλεγα όχι. Πρέπει να πετύχω, όχι για τους άλλους όμως. Πρέπει να πετύχω για μένα. Είχα ένα στοίχημα, εγώ περίεργο με τον εαυτό μου. Ωραία αυτό. Και κάπως έτσι ξεκίνησα. Και παράλληλα με αυτή την ερώτηση, που είναι ωραία πάσα, είναι ότι και τι σας όθησε να φτάσετε μέχρι εκεί? Δηλαδή, π.χ. εγώ ξέρω ανθρώπους οι οποίοι λένε μπορώ να ζήσω με 800 ευρώ, είμαι σε μια δουλειά δημόσιο υπάλληλος, ξέρω εγώ, και δεν έχω πρόβλημα. Δεν χρειάζεται να φεύγω από το safe zone μου. Εσάς ποια ήταν τα κίνητρα που σας όθησαν? Σίγουρα δεν ήταν τα λεφτά.
Okay. Γιατί ούτε τώρα, μετά από 26 χρόνια, έχω τα λεφτά που φαντάζεσαι. Ή τα λεφτά που φαντάζεται κάποιοι. Όταν ακούει άλλο, ωραία επιχειρήν, καθηγήτρια, γενική διευθύντρια. Αχ, θα βγάζει πάρα πολλά. Ναι. Εντάξει, δεν είναι ότι βγάζω 800 ευρώ σε καμία περίπτωση. Αλλά δεν ήταν τα λεφτά. Ήταν η χαρά της δημιουργίας. Δηλαδή, όταν. Πέρασα αυτά τα 15 χρόνια, πέρασα από διάφορους κλάδους. Δηλαδή, πέρασα από τον τουρισμό, πέρασα από το τρόφιμο, από το συμπλήρωμα, από το φαρμακευτικό κόσμο. Μου ερχόντουσαν ιδέες. Δηλαδή, έλεγα αυτό δεν γίνεται σωστά ή ότι αυτό λείπει. Okay. Σίγουρα με βοήθησε μετά, τότε ασχολήθηκα και με το digital marketing, που τότε, πριν από πάρα πολλά χρόνια, ήταν ό,τι είναι τώρα η τεχνητή νοημοσύνη. Ναι. Δηλαδή, όποιος έλεγε ασχολούμαι με το digital marketing, ναι. όλος ο κόσμος νόμιζε ότι κάναμε κάτι πολύ wow και φανταστικό. Και ακόμα και τώρα, μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, όταν ακούω κάτι ότι είναι καινούριο, θα πάω να το δοκιμάσω, ακόμα και ας μην το ξέρω. Άρα, γι' αυτό πολλές φορές θα με ακούσεις να λέω: παρακολουθώ όλο ένα ακόμα σεμινάριο. Θέλω να κάνω ένα ακόμα μεταπτυχιακό. Ναι. Γιατί θεωρώ ότι ποτέ δεν μπορείς να πεις με σιγουριά ότι έχω φτάσει το ταβάνι της γνώσης. Δηλαδή ποτέ. Ακόμα και όταν είναι να έρθω να κάνουμε μάθημα, πάντα την προηγούμενη μέρα, ας είναι και ένα μάθημα που το έχω κάνει 6 χρονιές, πάντα θέλω να ξανακοιτάξω τις σημειώσεις, να ξαναλλάξω τις παρουσιάσεις, γιατί κάτι καινούριο πρέπει να έχεις να πεις. Άρα δεν ήταν τα λεφτά, ήταν η χαρά της δημιουργίας. Αυτό. Και αυτό νομίζω ότι με κινητοποιεί ακόμα και τώρα. Πολύ ωραία. Και θα ήθελα να περάσουμε στην επόμενη ερώτηση. Μιλάμε μέχρι στιγμής, έχω μείνει. Πάρα πολύ ωραία τα έχουμε πάει. Ας προχωρήσουμε στο επόμενο, μια άλλη ωραία ερώτηση, στην οποία λέμε: ξέρω ότι είστε general managers σε μια εταιρεία. Ναι. Στην οποία, είναι ένα corporate δηλαδή. Ναι. Και παράλληλα όμως έχετε και κάτι δικό σας, έχετε χτίσει. Αυτό τι φάση? Δηλαδή, αυτό πώς συνδυάζεται? Ναι, δηλαδή πώς το κάνεις? Πώς το έκανα αυτό? Μπράβο, να μιλάς στον ελληνικό, να νιώσω πιο... αρχικά δεν πας πουθενά μόνος σου. Ωραία. Αυτό που χρειάζεται να κάνεις είναι να βρεις ανθρώπους τους οποίους θα τους εμπιστευτείς και θα πάτε παρέα. Εγώ ποτέ δεν είχα τη λογική, παρά το γεγονός ότι ναι, έχω χαρακτηριστικά ηγετικά, ποτέ δεν είχα το στοιχείο, όχι από ανασφάλεια, ότι μπορώ να τα κάνω μόνη μου. Δηλαδή σε όλες τις εταιρείες, σε όλο αυτό το κομμάτι, έχω παράλληλα πολύ δυνατές υγιείς σχέσεις επαγγελματικές με ανθρώπους που εμπιστεύομαι και αγαπώ επαγγελματικά και σέβομαι. Σίγουρα την έχω μέσα καπατήσει από ανθρώπους. Προφανώς, ναι. Αλλά νομίζω ότι είναι η ομάδα που σε στηρίζει. Είναι η ομάδα που την εμπνέεις, είναι η ομάδα από πίσω που σε βοηθάει να κάνεις. Επίσης δεν έχω προσωπικό χρόνο. Να κάτι που δεν πρέπει να ακολουθήσεις. Δηλαδή, αν μου πεις τι δεν πρέπει να κάνω σήμερα που σε ακούω, να μην με ακολουθήσεις σαν παράδειγμα, γιατί αυτό το πρότυπο της δικής μου γενιάς, που δεν το συναντείς μόνο σε μένα, το ότι πρέπει να δουλέψεις 16-18 ώρες για να αποδείξεις την αξία σου, είναι με μία δόση υπερβολής και μέσα σε εισαγωγικά είναι άρρωστο. Ναι. Ο άνθρωπος, σου λέω δεν το κάνω, πρόσεξε τώρα τι σου λέω, πώς σου μπερδεύω. Ο άνθρωπος πρέπει να έχει ένα balance στη ζωή του. Δηλαδή πρέπει να έχει χρόνο που σκέφτεται, παράγει, ανάσα, να συναναστραφεί με ανθρώπους, ανάσα, να αφιερώσει χρόνο για τον εαυτό του. Ναι. Εγώ δουλεύω γύρω στις 16 με 18 ώρες την ημέρα και Σαββατοκύριακο. Αυτό είναι πρόβλημα. Εντάξει, για έναν μέσο άνθρωπο νομίζω είναι πρόβλημα. Ναι, είναι πρόβλημα αυτό. Βλέπω την άλλη ότι εσείς είσαστε μια γενιά που προσπαθείτε να μπείτε στον επαγγελματικό στίβο με άλλη ταυτότητα. Ότι κοίτα, εγώ το βλέπω για τις συνεντεύξεις. Που η πρώτη ερώτηση είναι τι ώρα έρχομαι, τι ώρα φεύγω. Εμείς αυτή την ερώτηση, αν εγώ στα 22, έχοντας τελειώσει το πτυχίο, το πρώτο, πήγαινα και έλεγα σε έναν εργοδότη, εγώ τι ώρα φεύγω, τι ώρα θα σχολάω, δεν θα υπήρχε δεύτερη συνέντευξη. Ωραία. Δεν θα υπήρχε. Θυμάμαι τον εαυτό μου όταν δούλευα στο σκληροπυρηνικό ιδιωτικό τομέα. Πηγαίναμε σίγουρα πριν τις 9, όσοι ήταν σε διαφημιστικές και αυτά πήγαιναν 10. Όποιος μάσευε τα πράγματά του πριν τις 6,5-7 παρά, λέγαμε είναι άρρωστος, θέλει να πάει σε ένα γιατρό. Δηλαδή μπαίνεις σε 9 και θα έφευγες μετά τις 7. Είναι πολύ συνηθισμένο αυτό που σου λέω. Τις περισσότερες φορές για να πας στο σπίτι, να πάρεις μια ανάσα, να φας, να πας σε γυμναστήριο και μετά ξαναδουλέψεις για να κλείσεις και να ξαναπάς. Αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό της 9-45 που είμαι εγώ, 40+. Εσείς από την άλλη έχετε μπει και λέτε όχι.
Δεν θα με καθορίσει η επαγγελματική μου ιδιότητα μόνο. Είμαι ένας άνθρωπος με πάρα πολλές πτυχές, οπότε θέλω να εκπληρώνω όλα μου τα κομμάτια για να είμαι γεμάτος, για να μην έχω προβλήματα, για να μην κάνω ξεσπάσματα, για να έχω μια ισορροπία. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να συνεχίσετε να έχετε και είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να ακολουθήσετε από εμάς. Και αυτό γιατί στο λέω? Γιατί φαντάσου ότι εμείς θα αργήσουμε να συνταξιοδοτηθούμε. Ναι. Άρα θα συνυπάρξεις μοιραία με έναν μάνατζερ 50+ και εσύ θα είσαι στα 25 σου. Αυτά τα 25 χρόνια στον έναν έχουν γράψει διαφορετικά. Οπότε και εμείς πρέπει να κάνουμε 3 βήματα πίσω και εσείς να καταλάβετε ότι και εμείς έχουμε γαλουχηθεί διαφορετικά. Άρα κάπως πρέπει να το βρούμε μαζί. Μ' αρέσει όμως αυτό το κομμάτι των ανθρώπων που μπαίνουν τώρα, που σου λέει όπα, και θέτει όρια, σωστά όρια, εγώ το επικροτώ. Το σέβομαι πολύ. Να ξέρετε, έχω δει και άλλες περιπτώσεις ανθρώπων σαν και εσάς, στους οποίους δεν τους νοιάζει η προσωπική του ζωή. Δηλαδή το έχω ζήσει γιατί και εγώ χρόνια εστίας είμαι και έχω δει πολλά παραδείγματα τέτοια ανθρώπων που είναι της γενιάς σας και όταν τους ρώτησα, γιατί εντάξει, δεν ρωτάω μόνο εσάς, είχα αναγκάλαμψη στο οποίο μου είπαν οι ίδιοι ότι με αυτό θρέφονται. Δηλαδή με αυτό νιώθουν μια ευχαρίστηση. Δηλαδή τώρα μπορεί εμείς να βάζουμε όρια σαν νέα γενιά, αλλά εσάς αυτό σας θρέφει. Δηλαδή το βλέπω και σε εσάς ότι άμα δεν σας άρεσε, δεν θα το κάνατε. Θέλει όμως ένα όριο και εμένα το όριο ήρθε στα 37 όταν ήρθε ο Χρήστος, όταν ήρθε ο γιος μου στη ζωή που εκεί έχεις φέρει έναν άνθρωπο. Εκεί είναι πολύ. Θέλει χρόνο. Ένα παιδί θέλει χρόνο από σένα, θέλει παρουσία. Δεν θέλει να του πληρώσεις την όποια ενασχόληση, στις δραστηριότητες τώρα που ξεκινάνε τα παιδιά. Το παιδί θέλει εσένα, θέλει παρουσία. Η αγάπη είναι του γονιού, παρουσία. Οπότε εκεί κάπως άλλαξα προγράμματα, σενάρια, προτεραιότητες, γιατί η ίδια η ζωή τα φέρνει έτσι. Σου λέει, ωραία, πάμε παρακάτω. Τώρα που μου δώσατε την πάσα για το παιδί σας, με όλες αυτές τις επαγγελματικές ενασχολήσεις, θα αφήσουμε αυτό ακόμα. Πώς ισορροπείτε την οικογένεια και την καριέρα? Ξυπνάω πάρα πολύ νωρίς. Το έχω ακούσει αυτό. Ναι, δεν είμαι απλά το κλαμπ των 5 AM, είναι ακόμη πιο νωρίς. Ωραία. Οπότε προσπαθώ πριν ξυπνήσει να έχω προετοιμάσει την ημέρα επαγγελματικά. Δηλαδή ο γιος μου μου έχει κάνει 2 σχόλια. Το ένα είναι δεν κάνεις μπάνιο ποτέ. Κάνω μπάνιο ή συνήθως όταν κοιμάται. Μου λέει μαμά, πώς είναι δυνατόν να στείλεις καθαρή όταν δεν κάνεις μπάνιο ποτέ? Ή επειδή θα τον πάω στο σχολείο, μετά φροντίζω να είμαι εκεί όταν σχολάσει, να περάσουμε χρόνο μαζί. Μπράβο, σωστό. Το Σαββατοκύριακο full, δηλαδή το Σαββατοκύριακο ξεκινάει η μέρα μας, θα πάμε σε δραστηριότητες, θα φάμε μαζί έξω, θα πάμε σινεμά, θα σχολιάσουμε πράγματα. Το ίδιο και την Κυριακή. Με βλέπει στα μαθήματα και του αρέσει. Δηλαδή τον παίρνω πολύ συχνά σε μαθήματα. Μπράβο. Παρακολουθεί. Αλήθεια. Ακούει, θα σου πω και τι ατάκες που έχει πει, αν μας τρέψει ο χρόνος. Και κάποια μέρα μου λέει, εσύ δεν δουλεύεις, πρέπει τα λεφτά να στα φέρνει ο courier. Οπότε πρέπει να τον έχω λίγο μπερδέψει. Οπότε έχω κάνει τη νύχτα μέρα κάπως για μένα, για να υπάρχει δική μου παρουσία, η ουσιαστική όμως, όχι να πάρω το Χρήστο από το σχολείο και να με δει να μαγειρεύω. Αυτό δεν έχει νόημα. Να πάρω το Χρήστο και να κάτσουμε, ξέρω εγώ, να κάνουμε κεραμική. Να κάνουμε επιτραπέζια. Να μιλήσουμε. Να δούμε μια ταινία τρώγοντας popcorn, ξέρω εγώ, αλλά να σχολιάζουμε την Πόσο είναι να επιτρέπετε? Είναι 6,5, πάει στα 7. Περιμένει 6,5 λεπτά και έρχεται στα μαθήματα. Έρχεται στα μαθήματα, τον έπαιρνα και κάθε Σάββατο σε ένα μεταπτυχιακό, στο οποίο έπαιρνε, γιατί τα παιδιά απορροφάνε γνώσεις, στα σφουγγάρια. Ο Χρήστος δεν το καταλαβαίνει σαν γνώση. Ο Χρήστος συνήθως παίρνει ένα λέγκο, πηγαίνει, κάθεται στο τελευταίο κομμάτι, στο τελευταίο θρανείο από το αμφιθέατρο και ακούει όμως. Και κάποια στιγμή είχαμε πάει, τέλος πάντων, σε μια λυσίδα παιχνιδιών να πάρει διάφορα πράγματα και βλέπει τώρα θα το πω και θα καταλάβουν όλοι ποια είναι, και βλέπει το 2,99 και γυρνάει και μου λέει ψυχολογική τιμολόγηση. Τι είπε? Ψυχολογική τιμολόγηση. Αποκλείεται. Ναι. Αποκλείεται. Και το άκουγε. Λέγαμε για τα ίδια τιμολόγηση και μου λέει δεν το πήγανε 3, το πήγανε, μου λέει 2,99 για να νομίζω ότι κάνει 2. Δεν μπορώ να το πιστεύω αυτό. 7 χρόνια γύρισε το πει αυτό. 6 τότε. 6. Ναι, γιατί το άκουγε από τα μαθήματα. Και είναι καλλιτέχνης. Είναι τρελό. Προσπαθούμε
όλοι όσοι είμαστε οι φροντιστές του, έχει τη χαρά και τη μεγάλη χαρά να γνωρίσει παππούδες και γιαγιάδες. Ναι. Και μάλιστα, τουλάχιστον δικοί μου γονείς είναι και πάρα πολύ νέοι, το ίδιο και οι γονείς με πολλή ενέργεια και όρεξη. Οπότε δεν έχει οθόνη, δεν έχει εκτεθεί στη οθόνη, ούτε συστήνω παιχνίδι. Είναι στο κομμάτι της δημιουργίας, με πλαστελίνες, με πράγματα, γράφει βιβλία. Αυτό λείπει από τα περισσότερα παιδιά πλέον. Ναι. Γιατί και εμείς οι γονείς πιεζόμαστε πάρα πολύ. Δηλαδή, το καταλαβαίνω δηλαδή και το ένα κομμάτι, το καταλαβαίνω και το άλλο το κομμάτι. Ναι. Και μου είπε χθες, είναι σαν να κάνει podcast ο Χρήστος, έτσι. Και μου είπε χθες, είχαμε βγει για φαγητό, γιατί είχα αρχίσει εγώ να τελειώσω και ήθελα να ασχοληθούμε μαζί. Μπράβο, σωστά. Και βγήκαμε και του εξηγούσα ότι οι γονείς κάνουν λάθη, γιατί μου έλεγε ένα περιστατικό που έγινε στο σχολείο. Και μου λέει, όμως πρέπει να καταλάβεις ότι τα δικά σας λάθη στοιχίζουν περισσότερο των παιδιών. Εντάξει, τώρα θέλω να φύγω. Τι είπε το παιδί. Κατάλαβες, δηλαδή, άλλο αν εγώ δεν φάω το φαγητό μου και μου πεις φάει το. Ναι. Άλλο αν εσύ κάνεις αυτό, σαν γονιός. Μιλάμε, έχει σοβαρή συνείδηση. Έτσι, όλα τα παιδιά είναι άλλη γενιά. 6 χρονών και να έχει τέτοια συνείδηση. Είναι άλλη γενιά. Είναι αυτό που λέμε και εσείς είστε άλλη γενιά, Ναι. πολύ πιο εξελιγμένη από εμάς. Και αυτή η γενιά είναι πιο εξελιγμένη από εσάς, μία φορά από εμάς άλλες 2. Μιλάμε, εντάξει, τώρα που πάτε παιδιά, και ειδικά για το γιο σου που εντάξει, το περίμενα. Είναι αντιπροσωπευτικό δείγμα της γενιάς του. Μπράβο. Ναι. Άμα είναι στις επόμενες γενιές, ίσως να φύγουμε εμείς καλύτερα. Τέλος πάντων. Τώρα που είπατε για παιδιά. Ναι. Εντάξει, είστε από ό,τι γνωρίζουμε καθηγήτρια σε πανεπιστήμια γενικά, ας πούμε. Και διδάσκεται γενικά πάρα πολλά παιδιά της ηλικίας μου, ας το πούμε πιο ειδικά. Σίγουρα σε έχουν εκφράσει άγχη ή φόβους τους οποίους έχουν για το μέλλον τους. Γιατί όλοι στο πανεπιστήμιο προφανώς ψάχνονται για το τι θα κάνουν. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος φόβος στον οποίο σε έχουν εκφράσει? Νομίζω ότι υπάρχει μια δυσκολία στο να δεσμευτούν σε μια εταιρεία. Δηλαδή, βλέπω βιογραφικά, έρχονται κάποια βιογραφικά και βλέπεις ότι ένα παιδί είναι 24-25 χρονών και έχει αλλάξει 4 εταιρείες. Okay. Αυτό που βλέπω είναι μια ανασφάλεια, το αν θα βρω ένα κλίμα επαγγελματικό για να ταιριάξω. Γιατί θεωρώ ότι κανένα παιδί στα 20 δεν θέλει κάθε 6 μήνες να αλλάζει εργασιακό περιβάλλον, γιατί στο εξάμηνο δεν έχεις μάθει τι θέλει η εταιρεία να κάνει γενικά. Ποια είναι η κουλτούρα της. Άρα δεν θεωρώ. Βλέπω αυτό το κομμάτι. Σίγουρα υπάρχει το κομμάτι του μισθού, γιατί σου λένε και τα παιδιά και έχουν τόσο δίκιο ότι εγώ, κυρία Σαματά, με 800-900 ευρώ, πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να ζήσουμε? Μπράβο. Δηλαδή το απλό ενίκιο και να συγκατοικήσω με ένα φίλο μου, με τον σύντροφό μου, θα είναι κατά άτομο 250-300 ευρώ. Αν εγώ παίρνω, μου μένουν άλλα 500, να βγω, να πληρώσω λογαριασμούς, να πάω στο σούπερ μάρκετ. Οπότε βλέπω ότι μια εύλογη απογοήτευση, ότι ωραία, και να πάω να δουλέψω και να κάνω υποχωρήσεις και να ανεχτώ τον μάνατζερ που θα μου κουνήσει το χέρι, που θα θεωρεί δεδομένη τη γνώση, που δεν θα έχει διάθεση, χρόνο, ό,τι θες, να κάτσει να μου δείξει κάποια πράγματα. Εγώ στο τέλος του μήνα δεν έχω τα απαραίτητα για να βιοποριστώ, όχι να ζήσεις. Να ζήσεις. Και το καταλαβαίνω και από την άλλη ότι δεν θέλω να ζητάω τους γονείς μου. Οι γονείς θέλουν να δώσουν. Ναι. Αλλά την άλλη δεν θέλω. Δηλαδή θέλω να αποδείξω αυτό που σου είπα στην αρχή, στον εαυτό μου, ότι μπορώ. Άρα όταν ο μισθός που παίρνω δεν μου επιτρέπει να ζήσω, αυτό που μόνο του με ρίχνει ψυχολογικά. Αυτό συναντάω. Και την ανάγκη, ωραία, να κάνω και πτυχίο, να κάνω μεταπτυχιακό, να κάνω και μια εξειδίκευση, αυτό πότε θα αναγνωριστεί? Μπράβο. Και ταυτίζομαι πάρα πολύ μαζί τους και τους καταλαβαίνω. Εγώ ευτυχώς είχα τη δυνατότητα να απορροφήσω και 2 φοιτητές εταιρείες που δραστηριοποιούμε. Ναι. Και μάλιστα έχω και μακροχρόνιες συνεργασίες μαζί τους. Αλλά εγώ μπόρεσα 2. Μακάρι να μπορούσα... Ναι, όλους. Περισσότερα παιδιά ή με πρακτική άσκηση, με οτιδήποτε, να πάρουν κάποια γνώση. Αυτό βλέπω, αυτό περισσότερο. Ένας προβληματισμός και μια ανασφάλεια. Εντάξει, γενικά όμως ανασφάλεια υπήρχε... Πάντα υπήρχε ανασφάλεια. Εντάξει, δεν ζούμε σε μια χώρα στην οποία μας επιτρέπει να μην είμαστε ανασφαλείς. Όχι. Το θέμα είναι
το πώς μπορούμε να την ξεπεράσουμε αυτήν την ασφάλεια. Γιατί νομίζω είναι και, δεν ξέρω αν συμφωνείτε, και ένας από τους πιο αποτρεπτικούς παράγοντες που πλέον βλέπουμε ότι περισσότεροι νέοι έχουν ένα όνειρο στην αρχή, πάνε να ξεκινήσουν, αλλά αυτό τους κόβει κατευθείαν. Ναι, και γι' αυτό βλέπεις ότι εντάξει, το τι θα σπουδάσεις με το τι θα γίνεις τελικά τις περισσότερες φορές έχει τεράστια απόκληση και αυτό για μένα είναι και πολύ ενδιαφέρον. Γιατί είναι στα 19, στα 20, προφανώς και δεν ξέρεις. Ναι, και εγώ είχα ξεκινήσει πόσα οικονομικά. Ποτέ που καταλάβαινα. Δηλαδή, πήγε ο καθηγητής, μας έλεγε μικρό, μάκρο, στατιστικές οικονομικές. Λέω, τι είναι αυτό τώρα. Ο πατέρας μου με ρώταγε, καλά, δεν μπορείς να κάνεις φορολογική δήλωση. Δεν φτάσεις οικονομικά. Ναι, αυτό το καταλαβαίνω ότι θα γίνει και είναι πολύ εύλογο να γίνει. Γιατί τις περισσότερες φορές είναι λογικό να μην έχεις την οριμότητα να ξέρεις τι θέλεις να κάνεις. Από την άλλη, όταν βλέπεις ότι κάποιος μένει 10 χρόνια, 15 χρόνια σε επαγγέλματα όπως είναι της εστίασης. Ναι. Όχι ότι έχω θέμα με την εστίαση. Προφανώς. Καμία, έτσι, γιατί το αναφέρω δεύτερη φορά. Γιατί όλος βγάζει χρήματα και ζει. Μετά φτάνεις 29-30, θα πας σε μια εταιρεία για μια συνέντευξη και θα πεις. Ναι, τι έχω κάνει. Όχι ότι είναι κακό. Κατάλαβες να σου πω. Προφανώς, καμία δουλειά δεν τροπεί. Μπράβο. Ναι, καμία δουλειά. Και από τη στιγμή που ζεις και ζεις και μια χαρά, αλλά θα είναι δύσκολο μετά να κάνεις την αρχή. Και εκεί πολλές φορές μπορεί κάποιος να απογοητευτεί. Αλλά αν το θέλεις, ξαναλέω, πρέπει να το δεχτείς. Δηλαδή πρέπει να κάνεις αυτές τις θήσεις που θα χρειαστεί να κάνεις. Θα πρέπει να περάσεις από όλα τα στάδια μέχρι να ανακαλύψεις ποιος είσαι και τι μπορείς να κάνεις. Ποιος είσαι, όχι τι θα σου πούν ότι είσαι. Ναι. Θα ακούσεις πάρα πολλές απόψεις. Εγώ έχω ακούσει τα χειρότερα σχόλια. Για πού? Για επαγγελματικά. Έχω ακούσει ότι, τι να σου πω, δουλεύει πολύ με το λάθος τρόπο, δεν το κάνει σωστά. Δεν το κάνει σωστά, αλλά χωρίς να ξέρω ποιος ήταν ο σωστός τρόπος που θα έπρεπε να το κάνω. Είναι πολύ ανταγωνιστική, δεν ξέρει να συνεργάζεται. Έχω ακούσει πάρα πολλά. Έχω στενοχωρηθεί. Τώρα, στα 45, είμαι σε μια φάση που ακούω τα πάντα, τα δέχομαι, τα φιλτράρω, στενοχωριέμαι 10 λεπτά μου. Μου πήρε πολλά χρόνια, έτσι. Στην αρχή, όταν άκουγα μια αρνητική κριτική, στεναχωριόμουν. Ήξερα ότι αυτό δεν με καθορίζει, αλλά έψαχνα να βρω που έδωσε το δικαίωμα να ακουστεί. Γιατί θεωρούσα ότι κάτι έχω κάνει κι εγώ λάθος. Δεν γίνεται κάποιος να τοποθετείται τόσο αρνητικά για σένα. Αλλά δεν έλεγα και το διόρθωνα. Δηλαδή, όταν έβλεπα κάτι, προσπαθούσα να τσαλακωθώ μέσα μου και να πω όχι, θα το κάνεις έτσι. Αλλά χωρίς να χάσω τη δική μου αυθεντικότητα. Ναι, είναι σωστό. Χωρίς να χάσω τη δική μου ταυτότητα και το δικό μου χαρακτήρα. Ναι, έχω ακούσει πολλά. Πολλά. Και επειδή γενικότερα εγώ που σας ξέρω και όσοι, εμπιστεύομαι την κρίση σας όχι μόνο σαν άνθρωπο αλλά και σαν καθηγήτρια. Σαν καθηγήτρια, όπως έχουμε πει, έχετε δει πάρα πολλά παιδιά με ανασφάλειες και φόβους. Το θέμα όμως είναι ότι η αγορά σήμερα είναι πολύ μεγάλη. Ναι. Και ας πούμε από ένα 100% των φοιτητών, το 5% θα είναι αυτό το οποίο ας πούμε θα υπερπηδήσει αυτή την ανασφάλεια και το φόβο. Ναι. Πώς εσείς αυτό το ξεχωρίζετε, δηλαδή τι βλέπετε σε έναν 20χρονο φοιτητή και λέτε ναι, αυτός, ξέρεις τι, ίσως περάσει αυτό το ας πούμε boundary. Ναι. Αρχικά θέλω να σου πω, χωρίς να θέλω να σου απογοητεύσω, ότι η αγορά της Ελλάδας είναι πολύ μικρή. Αλήθεια. Ναι. Ωραία. Είναι πολύ μικρή. Πολύ μικρή τι εννοώ. Έχουμε πολύ συγκεκριμένο αριθμό πολυεθνικών εταιριών. Μπορεί κάποιος να ξεκινήσει σε σχέση με τον αριθμό των αποφύτων, έτσι. Ναι. Είναι πολύ συγκεκριμένη η ελληνική μικρομεσαία εταιρεία, την οποία έχω υπηρετήσει και αγαπώ πλέον πολύ. Ναι. Δεν έχω περάσει από πολυεθνικό περιβάλλον. Okay. Έχω όμως πάρα πολλούς φίλους μου που είναι εκεί, έχουν κάνει πολύ πετυχημένες καριέρες. Έχουν κάνει πολύ πετυχημένη καριέρα. Καριέρες δεν πάει. Έχουν κάνει μια πολύ αξιόλογη σταδιοδρομία. Οπότε φαντάσου το ένα κομμάτι σε μια πολυεθνική που έχει 700-800 εργαζόμενους, πόσο δύσκολο είναι να μπεις και πόσο δύσκολο είναι να ξεχωρίσεις, να πάρεις μια μανατζήρια θέση. Από 800. Ναι. Και σκέψου μια ελληνική μικρομεσαία εταιρεία που έχει, ξέρω εγώ, 15, 20, 50, ξέρω εγώ, max εργαζόμενους, όπου, ξέρω εγώ, οι 10-15 θα είναι οικογένεια. Εντάξει.
Εκεί δεν είναι τόσο αξιοκρατικά τα πράγματα, νομίζω. Νομίζω ότι πουθενά δεν είναι στην Ελλάδα. Όχι, πουθενά, μην είμαι απόλυτη. Χρειάζεται λοιπόν να αρχίσει να προσαρμόζεσαι. Πώς λοιπόν, άρα δεν είναι τόσο μεγάλη αγορά όσο πιστεύουμε. Είναι πολύ συγκεκριμένη. Άρα από τα πρώτα σου βήματα πρέπει να είσαι επαγγελματίας. Είναι οι συζητήσεις που έχουμε κάνει μέσα στις αίθουσες, γιατί το μάθημα, θυμάσαι, δεν είναι τόσο αυστηρά ακαδημαϊκό. Ναι, το ξέρω. Οπότε το πιο βασικό κομμάτι είναι λοιπόν να ξεκινήσεις να είσαι επαγγελματίας, δηλαδή να έχεις και στα 20 σου μια επαγγελματική συμπεριφορά. Ναι. Να αποφύγεις το κοτσομπολιό, να αποφύγεις να μην αναλάβεις ευθύνη, να αναλάβεις την ευθύνη που σου αναλογεί. Να μην σταματάς να εξελίσσεσαι, να μην προκαλείς με τη συμπεριφορά σου, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Σωστό. Άρα, αν το πάμε, για να σου απαντήσω έτσι στην ερώτηση, αυτό που βλέπω είναι διάθεση στο μάθημα, να συμμετέχει ο φοιτητής, να έχει άποψη, να μην έχει πρόβλημα να φέρει τον αντίλογο, να μην πει στον καθηγητή αυτό δεν το καταλαβαίνω, μπορείτε να μου το εξηγήσετε, μπορείτε να μου φέρετε ένα σύγχρονο παράδειγμα. Να μην είναι οι εργασίες του ChatGPT. Đúng είναι λίγο πιο ελεγχόμενα αυτά πλέον τα πράγματα. Καλά, εντάξει τώρα. Δηλαδή να το έχει προσπαθήσει με την εργασία του. Ας είναι μια εργασία που δεν θα πάρεις το 70, θα πάρεις το 57, θα πάρεις το 60, αλλά θα είναι μια εργασία δική σου. Άρα δείχνει ότι τον ενδιαφέρει εκεί που βρίσκεται. Τον ενδιαφέρει όχι για να πάρει βαθμό, τον ενδιαφέρει για να μάθει και να εξελιχθεί. Τον βλέπεις ότι δραστηριοποιείται επαγγελματικά. Θα σε ρωτήσει και θα σου φέρει ιδέες, διάφορες ιδέες δικές του, startup, έτσι να κάνουμε αυτό. Θα τον δεις. Ότι έχει όρεξη. Ότι έχει όρεξη γενικά για τη ζωή του. Τον έχει προβληματίσει δημιουργικά. Ότι ψάχνεται. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι φοιτητές που βρίσκονται εκεί γιατί το ζήτησαν οι γονείς τους, γιατί σπουδάζουν όλοι και πρέπει να σπουδάσω κι εγώ. Ναι, υπάρχουν φοιτητές. Πολύ συνήθες αυτό. Πολύ. Υπάρχουν φοιτητές που είναι όλο το 3ωρο μέσα στο κινητό. Μεγάλη μάστιγα. Υπάρχουν που είναι φυγόπονοι. Που βλέπεις ένας φοιτητής, ας πούμε, θα μπει σε μια ομαδική εργασία και αν μπορεί να την κάνουν οι άλλοι και εγώ να έρθω για λίγο εκείνη την ημέρα. Και επίσης το βλέπεις και τον φοιτητή, ο οποίος είναι η κοινωνία, ο κόσμος, ο μικρόκοσμος του πανεπιστημίου, ο μικρόκοσμος της κοινωνίας μας. Δηλαδή θα δεις ένα φοιτητή που όταν θα συμβεί κάτι θα φταίει ο καθηγητής, θα φταίει ο συμφοιτητής του. Όλοι οι άλλοι θα φταίνε. Μπράβο, δηλαδή βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι ό,τι που και να έχει συμβεί, εγώ δεν φταίω. Είμαι έξω από όλο αυτό. Εκεί καταλαβαίνεις ότι. Όχι ότι είναι απίθανο. Όλα είναι πιθανά. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να κάνει ένα growth και στα 28-30 του, έτσι, που οριμάζει και σε διάφορα. Του συμβαίνει και στη ζωή του διάφορες αναποδιές και αναγκάζεται να οριμάζει. Θα έρθει η ορίμανση. Οπότε το βλέπεις. Το βλέπεις πότε ένας φοιτητής. Αυτό που κάνεις εσύ τώρα. Εγώ διδάσκω 10 χρόνια, ποτέ δεν με έχει καλέσει ένας φοιτητής μου. Αυτό σου λέω, όταν το είδα, λέω ναι, είναι δυνατόν να μην στηρίξεις, να μην είσαι το παράδειγμα. Το βλέπεις. Και είναι μεγάλη μας ευθύνη και είναι υποχρέωσή μας να σας βοηθήσουμε. Αυτή τη λογική δυστυχώς δεν την έχουν πολλοί σαν εσάς. Όχι, αν μπεις στην αίθουσα, γιατί εγώ κάνω προπτυχιακούς, μεταπτυχιακούς και κάνω και συστέλες. Ναι, γι' αυτό έχετε εμπειρία. Εγώ δεν θέλω να κάνει κοιλιά το 3ωρο. Θέλω να είσαστε σε εγρήγορση. Θέλω να σε ρωτήσω, θέλω να σε καταλάβω, θέλω να σε μάθω, θέλω να πάρω και να πάρεις. Δεν έχω έρθει να σου πω αυτή είναι η θεωρία του Kotler, έφυγες και να είμαι σίγουρη ότι σύμφωνα με το handbook τα έχω κάνει σωστά. Οπότε με προβληματίζει. Δηλαδή θέλω να δω παιδιά να προχωράνε, να εξελίσσονται. Αυτός είναι ο ρόλος μας. Νομίζω κάποιος τότε σε εμάς μας είχε σαμποτάρει άσχημα. Δηλαδή 9 το πρωί σε τι εγρήγορση να είμαστε. Δεν ξέρω αν συμφωνεί. Εντάξει τώρα. 9 το πρωί. Ήσασταν. Εντάξει, ήσασταν. Συμμετείχατε στο μάθημα. Δεν έχω παράπονο. Αν με ρωτάς γι' αυτό. Τέλος πάντων, ας αλλάξουμε λίγο θέμα. Έχω δει ότι γενικότερα έχετε μια εμπειρία στο AI. Ναι. Δηλαδή δεν είναι ότι. Έχετε μια εμπειρία. Ναι. Ας πούμε ότι αφού έχετε πάρει και πτυχία στο digital marketing όπως έχουμε αναφέρει, πολλοί στη γενιά μου φοβούνται ότι το AI θα αντικαταστήσει τη δουλειά τους. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει σαν προβληματισμό. Πολύ.
Εσείς το AI πώς το βλέπετε, σαν απειλή ή σαν ευκαιρία? Λοιπόν, έχω γράψει και ένα αντίστοιχο άρθρο. Δεν θα πω σε ποιο μέσο. Εντάξει, είναι προφανώς. Δηλαδή το έχω προβληματιστεί σε αυτό. Ναι. Έχω κάνει και σπουδές πάνω στην τεχνητή νοημοσύνη. Άρα η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι κάτι καινούριο. Απλά έχει έρθει όλα αυτά τα εργαλεία, το Claude, το Gemini, το Perplexity, όλες αυτές τις επιλογές, ναι. Που αρχίζει τώρα ο κόσμος και τα χρησιμοποιεί. Ακόμα δεν έχουμε εκπαιδευτεί στο σύνολό μας. Σαν καθηγητές. Όχι. Οι εταιρείες δεν έχουν ακόμα όλα τα στελέχη τους εκπαιδευτεί. Περισσότερο είμαστε σε ένα στάδιο που περισσότεροι έχουμε αυτή την εμπειρία της τεχνητής νοημοσύνης από προσωπική χρήση. Έχω ρωτήσει ένα ταξίδι, πώς θα κάνω ένα ταξίδι. Μπράβο. Ναι. Ή περισσότεροι ζητάμε από αυτά τα εργαλεία να μας δώσουν μια απάντηση. Δηλαδή το χρησιμοποιούμε σαν υποκατάστατο του Google Search. Έχει πάρα πολλές δυνατότητες η τεχνητή νοημοσύνη. Αν χρησιμοποιηθεί σωστά. Τεχνητή νοημοσύνη σημαίνει εντολή. Εντολή σημαίνει σκέφτομαι. Άρα, για να με βοηθήσει η τεχνητή νοημοσύνη, πρέπει να βάλω το μυαλό μου να δουλέψει και να του δώσω μια σωστή εντολή. Γιατί, ας πούμε, είναι ένας assistant. Αν εγώ περιμένω ότι έχω βρει ένα σωτήρα όπου θα του λέω κάνε μου την εργασία. Ναι, και θα την κάνει. Απάντησέ μου σε αυτό το email. Ναι. Μοιραία σταματάω να σκέφτομαι. Πάω να παύουμε. Σωστό. Τι είναι το μυαλό, είναι σμής, έτσι. Πρέπει να του δίνει τροφή, ρεθίσματα. Οπότε αν αποφασίσουμε και εμείς σαν καθηγητές, εμείς σαν άνθρωποι που είμαστε σε κάποιες θέσεις ευθύνης σε εταιρεία, ότι εσείς θα λειτουργείτε αυτά τα εργαλεία με αυτόν τον τρόπο και δεν θα σας βοηθήσουμε στο πώς να διευρύνετε τη δημιουργικότητα, στο πώς να ιεραρχήσετε την καθημερινότητα με εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης έτσι ώστε να φύγει η λάτζα, με εισαγωγικά η λάτζα, έτσι, αυτό που δεν είναι τόσο παραγωγικό και δημιουργικό, αλλά πρέπει να το κάνεις και να προχωρήσουμε έτσι, δημιουργικά κάποια project, να κάνουμε πιο γρήγορα, να έχουμε περισσότερους πελάτες, καλύτερο service, καλύτερο customer experience. Αν όλοι μαζί, γιατί ο άνθρωπος θα ηγηθεί της τεχνητής νοημοσύνης, το πάμε με αυτόν τον τρόπο, ναι. Αν δούμε ότι υπάρχουν τα παιδιά 18 χρονών που μπαίνουν σε ένα πανεπιστήμιο, το ChatGPT και όλα αυτά τα εργαλεία κάνουν τις εργασίες, το ChatGPT δίνει τις λύσεις, θα δυσκολευτούν πάρα πολύ. Γενικά. Στη ζωή τους μετά, γιατί μετά το πτυχίο δεν έχει και πολύ νόημα. Ποτέ δεν είχε. Όχι, ποτέ δεν είχε. Το πτυχίο θα σου δώσει μια γενική γνώση. Η αγορά θα σου δώσει την εκπαίδευση. Την εμπειρία. Και αυτό θα έρθει με το χρόνο. Άρα, εγώ θεωρώ ότι η τεχνητή νοημοσύνη, όταν τη χρησιμοποιήσουμε σωστά, άρα τη στιγμή που θα χρησιμοποιηθεί σωστά, είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο για ανάπτυξη σε πάρα πολλά επίπεδα. Όχι στα προσωπικά. Ναι, το έχω ακούσει και αυτό, ότι οι περισσότεροι χρησιμοποιούν με το AI. Τώρα αυτό δεν ξέρω πώς λειτουργεί. Αν δηλαδή είναι ασφαλές να το κάνουμε. Γιατί μετά θα βγεις με τον άνθρωπο αυτό, οπότε δεν θα μπορεί το ChatGPT να δώσει τις απαντήσεις που θα θέλεις. Θέλει μια προσοχή, όπως όλα. Βασικά όλα θέλουν ένα μέτρο. Ναι. Το ίδιο και το κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης. Αλλά θα συμπορευτούμε από εδώ και πέρα μαζί της. Οπότε ας την καλοδεχτούμε και ας την αξιοποιήσουμε τον τρόπο που... όσο πιο σωστά μπορούμε. Ακριβώς. Σε ένα άλλο κομμάτι, το οποίο λίγο δεν έχουμε αναλύσει, είναι ότι έχετε κάνει κι εσείς μια δικιά σας εταιρεία. Ναι. Στην οποία δεν θέλω να σταθώ κυρίως σε αυτήν, αλλά στο ότι. Πλέον έχω ακούσει από πάρα πολλούς δουλειάς μου ότι έχουν και αυτοί, όπως λέτε, έχουν ιδέες όλοι και ίσως ξεκινάνε με το πιο απλό, σου λέει θέλω να ανοίξω ένα e-shop. Θέλω να κάνω κάτι τέτοιο. Το θέμα είναι ότι περισσότεροι έχω δει ότι κολλάνε εισαγωγικά. Γιατί δεν έχουν budget μεγάλο ή γενικά δεν έχουν budget. Ναι, το budget είναι πάντα ένας ανασταλτικός παράγοντας. Μπράβο. Το θέμα είναι το θέμα ότι ποια πρέπει να είναι τα soft skills που πρέπει να έχει ένας νέος, έτσι ώστε και με χωρίς budget. Χωρίς πολύ budget. Ή να βρεθεί μια χρηματοδότηση. Μπράβο, να μπορεί να μην το παρατήσει τελείως. Δηλαδή αυτό είναι το χειρότερο. Που κάτι ξεκινάμε. Και μετά το απογοητευόμαστε και το παρατάμε. Με την πρώτη δυσκολία. Ναι. Το θέμα είναι ότι πρέπει και εσύ, σαν άνθρωπος, να έχεις κάποια ιδανικά, κάποια σταθμά, όπως λέμε. Τι πρέπει να έχει ένας νέος? Νομίζω ότι αρχικά πρέπει να ανακαλύψεις, να εμπνευστείς, να έχεις μια ιδέα για να ικανοποιήσεις μια ανάγκη με έναν τρόπο διαφορετικό ή να προσφέρεις, θες στην ανθρωπότητα, θες στους καταναλωτές, θες στους ανθρώπους, γιατί είναι συναίσθημα το προϊόν και η υπηρεσία πάνω απ' όλα, κάτι το οποίο ικανοποιεί μια ανάγκη που
δεν την ήξεραν ή δεν υπήρχε ένα προϊόν να την ικανοποιήσει. Ναι. Άρα πρέπει να βρεις κάτι, ξέρω ότι θα ακουστεί κλισέ, καινοτόμο. Καινοτόμο. Ναι. Ωραία. Κάτι που να έχεις να πεις, αλλά να το πιστεύεις έτσι και όντως να ισχύει, κάτι διαφορετικό. Ναι. Ωραία. Αυτό είναι, δηλαδή έρχονται πολλά παιδιά και μου λένε να κάνω ρούχα. Ναι, να κάνεις ένα brand. Αλλά πρέπει να διαφοροποιηθείς κάπως. Πες μου όμως, αυτό το brand τι θα θα χρησιμοποιήσω έναν, ξέρω εγώ, τραγουδιστή. Ναι. Θα το κάνω μέσω TikTok. Ναι. Αυτό είναι το μέσο προβολής. Άρα πρέπει να έχεις μια ολοκληρωμένη ιδέα. Αν την ιδέα σου την πιστέψεις, Ναι. δεν θα την εγκαταλείψεις ποτέ. Θα περάσετε με την ιδέα σου κρίσεις, Ναι, αμφισβήτησης, όπως περνάνε όλες οι σχέσεις. Αλλά αν τα θεμέλια της είναι γερά, δηλαδή στο δικό μου το κομμάτι, ας πούμε, το επιχειρήν, πραγματικά πίστευα και ακόμα πιστεύω ότι είναι μια υπηρεσία που όντως κάποιος την έχει ανάγκη. Ναι. Άρα ψάχνει για αυτή την ανάγκη στο διαδίκτυο και εγώ του δίνω μία λύση. Άρα πρέπει να βρεις μία ανάγκη και να είσαι η απάντηση σε αυτό το πρόβλημα. Το πρόβλημα εισαγωγικά. Πρόβλημα μπορεί να είναι πώς να πάω διακοπές στην Τζαμάικα. Ναι. Αυτό το πρόβλημα Και είναι, έτσι. πολύ μεγάλο. Άρα να μην είναι κάτι που το έχουμε δει και το έχουμε ακούσει. Ας είναι στα ρούχα, ας είναι ένα e-shop, αλλά να έχει μία διαφοροποίηση, να έχει κάτι να σου πει, να έχει, δηλαδή κάποιος που θα μπει σε ένα site, θα κατεβάσει μία εφαρμογή, να καταλάβει αυτή τη διαφορά. Ναι. Και να βρει την ανάγκη του μέσα σε αυτό, γιατί ξέρεις τι παθαίνουμε. Πολλές φορές παθαίνουμε έρωτα με τον brand μας. Ναι. Παθαίνουμε έρωτα με την εταιρεία μας και μιλάμε στον χρήστη, γιατί είμαστε πλέον χριστοκεντρικοί, έτσι, αφού είμαστε στο διαδίκτυο περισσότερες εταιρείες, και του μιλάμε για μας. Ναι. Και ο χρήστης, αν θες ο καταναλωτής, αν θες ο πελάτης, λέει δεν με νοιάζει. Ναι, δεν με έχεις βάλει εμένα σε αυτή την εξίσωση. Μπράβο. Άρα αν θες να πουλήσεις ένα προϊόν, αν θες να πουλήσεις μια υπηρεσία, αν θες να βιοποριστείς, αν θες να εξελιχθείς από αυτό, πρέπει να αγκαλιάσεις τον καταναλωτή. Πρέπει να μιλήσεις στην καρδιά του πελάτη και να του πεις αυτή είναι η ανάγκη σου, αυτό είναι το πρόβλημά σου. Εγώ έχω να σου προσφέρω. Και να μην χάσεις ποτέ αυτή την ταυτότητα, ότι ό,τι κάνεις, το κάνεις για τους ανθρώπους. Έτσι. Εννοείται έχεις στόχο το κέρδος, γιατί προφανώς, και φόρους θα πληρώσεις και πολλά όλα αυτά, τα έξοδά σου πρέπει να καλύψεις, τους συνεργάτες που να τους πληρώσεις, αλλά πού είναι ο πελάτης σου σε αυτό. Ναι. Πιστεύετε ότι είναι εύκολο πλέον για μια επιχείρηση να, ας το πούμε, γεννηθεί και να διαρκέσει? Δηλαδή έχουμε παρατηρήσει το φαινόμενο ότι όλες οι νέες επιχειρήσεις, οτιδήποτε και να είναι, σε ρούχα, σε γυαλιά, σε οτιδήποτε, στον πρώτο χρόνο κλείνουν. Ναι. Δηλαδή, και δεν κλείνουν μόνο από θέμα δεν υπάρχει αγορά. Εντάξει, αγορά υπάρχει. Ναι. Δηλαδή για οτιδήποτε θέλουν να κάνουν. Το θέμα είναι ότι κάτι νομίζω οι ίδιοι δεν κάνουν καλά. Για να μην. Ξέρεις τι είναι, ένα χαρακτηριστικό της σύγχρονης εποχής είναι ότι είναι πολύ εύκολο να γίνεις viral, να γίνεις πολύ γνωστός ξαφνικά. Ναι. Και αυτό μετά, ξέρεις τι, το θέμα είναι, ωραία, γίνεσαι επιτυχημένος, το πώς το διατηρείς αυτό. Και πολλοί δεν είναι προετοιμασμένοι για αυτή την επιτυχία. Ναι. Και κάπως ούτε έχουν το επόμενο βήμα προβλέψει, δεν το έχουν πλανάρει, αυτό που φωνάζουμε marketing plan. Ναι. Και όχι απλά δεν είναι έτοιμοι να το διαχειριστούν, δεν το έχουν καν προβλέψει ότι θα έρθει. Οπότε κάνουν κάποιες κινήσεις σπασμωδικές, χωρίς από ένστικτο περισσότερο, και οι εταιρείες δεν πετυχαίνουν. Επίσης, θα ακουστεί λίγο βαρύ, μια παθογένεια, όχι παθογένεια. Ένα χαρακτηριστικό επίσης είναι ότι είναι πάρα πολλές πλέον επιχειρήσεις στο κομμάτι του καφέ, της εστίασης. Ναι, η εστίαση έχει ριεύσει. Φούρνος. Δηλαδή, οπότε, ναι, πάρα πολλές επιχειρήσεις σε αυτό τον κλάδο. Ποια η διαφοροποίηση που λέγαμε πριν? Μπράβο, η διαφοροποίηση. Μα το θέμα είναι ότι πλέον νομίζω έχουν κινηθεί όλες οι καφετέριες και γενικά στην εστίαση, γιατί νομίζω κατέχει το 30% του ΑΕΠ. Ναι. Δηλαδή, όταν δεν έχουμε κάτι να παράξουμε σαν χώρα, ναι, δεν είναι λίγο να σου πει είτε θα κινηθώ στον τουρισμό που έχει αυτή τη στιγμή τα χρήματα. Γιατί, εντάξει, και έχουμε ακούσει στάσιμα ότι κάποιοι δεν παίρνουν λεφτά, αλλά εγώ προσωπικά έχω δει ότι κάποιοι, ας πούμε, δεν είναι με 800 ευρώ. Δηλαδή έχουν μια οικονομική άνεση. Οπότε εγώ θα λέγω ότι εκεί πρέπει να σταθούμε, στη διαφοροποίηση. Και γενικά, όχι μόνο στον τουρισμό, γενικά και σε άλλους κλάδους. Ακριβώς, αλλά και στον τουρισμό, σίγουρα θα μπορούσαμε να μιλήσουμε
για τουρισμό υγείας, για τουρισμό ευεξίας, για αθλητικό τουρισμό. Ναι. Δηλαδή, έχουμε και εδώ βγάλει μια ταυτότητα, ένα brand identity για την Ελλάδα, ήλιος θάλασσα, έχει τόσα πολλά Ναι, ναι. η Ελλάδα να προσφέρει σαν τουρισμό. Το λέω γιατί το ανέφερε σαν παράδειγμα. Ναι. Βασικινητήριος δύναμη της ελληνικής οικονομίας, ναυτιλία, είναι ο τουρισμός, αλλά μόνο ήλιο και θάλασσα. Δεν έχουμε πολιτισμό. Έχουμε άλλα τόσα. Άλλα τόσα, και βλέπεις άλλες χώρες που δεν έχουν το 1/3 από ό,τι έχει η Ελλάδα. Ναι. Και έχουν κάνει προϊόντα, τουριστικά προϊόντα. Ναι. Έχουν δημιουργήσει δηλαδή εισρωές τουριστών. Μπράβο. 12 μήνες το χρόνο. Και 12 μήνες και εμείς μπαίνει ο Μάιος, κοιτάμε τις αφίξεις. Γιατί να έχει η Ελλάδα, ας πούμε, ένα εξάμηνο. Πολύ μεγάλη κουβέντα αυτή, αλλά σίγουρα θα μπορούσαμε να καινοτομήσουμε και σε υπηρεσίες και σε προϊόντα. Έχουμε τόση παραγωγή, τόσα προϊόντα. Ασχολούνται οι άνθρωποι με αυτό το κομμάτι. Ακόμα και το ελαιόλαδο. Μπράβο, ναι. Πολλά θα μπορούσαμε. Πολλά. Μια λέξη λίγο να ξεφύγουμε από το επιχείρημα. Εγώ είδα ότι είχατε φύγει Αμερική. Ναι. Εντάξει, δεν είναι και το πιο εύκολο. Ναι. Παίρνει μια βάλτσα φεύγω. Ναι. Πιστεύετε ότι αν τότε δεν είχατε πάει, ναι. και ας πούμε ότι τις σπουδές και τα πτυχία που έχετε, τα έχετε πάρει από εδώ, από ένα ελληνικό πανεπιστήμιο. Ναι, έχω ελληνικό πανεπιστήμιο. Ναι. Λέω όμως τα βασικά. Πιστεύετε ότι θα ήταν το ίδιο? Η γνώμη μου, είμαστε κοσμοπολίτες. Okay. Οπότε το να φύγει κάποιος να εργαστεί για ένα μικρό, μεγάλο χρονικό διάστημα στο εξωτερικό, να σπουδάσει στο εξωτερικό, σίγουρα διευρύνει τους οριζοντές του. Άρα δεν θα έλεγα να φύγετε από την Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα... Ναι. Όχι, και η Ελλάδα δίνει ευκαιρίες και μπορούμε να δημιουργήσουμε και ευκαιρία. Ο άνθρωπος, άμα θέλει να δημιουργήσει και δεμένο να τον έχεις κάπου, θα κάνει κάτι με τις αλυσίδες του. Ναι. Ακραίο, αλλά πραγματικό. Άρα θα έλεγα ότι αν έχει τη δυνατότητα να φύγει για κάποια χρόνια, είτε για σπουδές, είτε για να εργαστεί και να πάρει μια εμπειρία και ας τη φέρει μετά στην Ελλάδα. Γιατί όχι, γιατί δηλαδή πρέπει κάποιος να φύγει? Ούτε έχουν φύγει φίλοι μου και συγγενείς μου στο εξωτερικό, κάποιοι πετύχανε, κάποιοι γυρίσαν, αλλά σίγουρα ήταν μια εμπειρία. Κάνανε ένα βήμα, δηλαδή. Μια εμπειρία. Μπράβο. Ωραία, γιατί εμπειρία. Να μην δημιουργήσεις νέες εμπειρίες? Ναι, όχι, θα το πρότεινα ανεπιφύλακτα. Okay. Μου άρεσε πάρα πολύ σαν εμπειρία, είδα άλλα πράγματα, ήρθα διαφορετική από το εξωτερικό. Προφανώς. Ναι. Αμερική πήγατε. Ναι. Όχι, θα το πρότεινα ανεπιφύλακτα. Ναι. Κάντο, αν θέλεις, φύγε. Αλλά όχι με τη λογική ότι η Ελλάδα σκοτώνει τα παιδιά της. Ναι. Brain drain και όχι. Ας πάμε λίγο τώρα σε μια άλλη ερώτηση, η οποία είναι λίγο πιο στοχαστική. Εντάξει, πιο ωραία. Ναι. Ποια είναι η καλύτερη συμβουλή που έχετε δεχτεί ή έχετε ακούσει? Λοιπόν, ωραία. Από καθηγητή μου στο πρώτο μεταπτυχιακό, ο οποίος και τότε είχα στο μυαλό μου τόσα πολλά πράγματα που ήθελα να κάνω. Όπως όλοι οι νέοι. Δεν ήμουν τόσο νέα όταν έκανα το πρώτο μεταπτυχιακό, αλλά είναι. Ο οποίος με έχει πιάσει κάποια στιγμή και μου λέει, αρχίζει τώρα, προσπαθεί να μου δώσει μια κατεύθυνση και μου λέει κάτι. Πρέπει να αποφασίσεις τι θέλεις να κάνεις. Εντάξει. Γιατί εγώ πάντα θέλω να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Και του λέω, ξέρετε κάτι, ναι, αλλά προσπαθώ, αλλά δεν είναι μόνο ένα πράγμα που με γεμίζει και θεωρώ ότι με ολοκληρώνει. Και υπάρχει μια παύση και μου λέει, τότε συνέχισε με αυτό. Τι? Ακριβώς αυτό. Ποια είναι η λογική? Η λογική ότι αφού δεν σε γεμίζει ένα πράγμα, δηλαδή το να πας να γίνεις αυτό και να πορευτείς με αυτή την ταυτότητα και με αυτό να προχωρήσεις και να κυνηγήσεις μονόπλευρα αυτό, αλλά μπορείς να διαχειριστείς τα 100 μέτωπα ανοιχτά, τότε μου ήρθε να μου πει κάντο. Παρέμεινε. Αλλά η αρχική του πρόθεση ήταν ότι αποφάσισε τι θες να κάνεις, επιτέλους. 1, 2, ποιο θες? Θες αυτό ή θες αυτό, γιατί... Πώς είναι δυνατό, θα κουραστείς, θα εξαντληθείς, θα. MD. Και έχουν περάσει τα χρόνια, συνεχίζω να μιλάω μαζί της στο LinkedIn, ένας άνθρωπος που εκτιμώ και μου λέει, και μου είχε γράψει τα χαρακτηριστικά, βλέπω ότι συνεχίζεις ακόμα. Και του λέω, ακολουθώ τη δική σας συμβουλή εκείνο το απόγευμα. Άρα, αυτό που θα έλεγα και εσένα είναι, μην ακούσεις τι θα σου πούνε. Ναι. Δηλαδή, όχι να αγνοήσεις, ούτε να έχεις υπεροψία, ούτε... Άκουσέ το, αλλά μην χαθείς όλες αυτές τις φωνές.
γιατί υπάρχουν περιπτώσεις που κάποιος όντως θα το λέει με ενδιαφέρον, αλλά δεν θα σε έχει καταλάβει στο 100% τι μπορείς να κάνεις. Μη βάλεις ταβάνι. Αυτό λέω σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Εσύ ξέρεις που μπορείς να φτάσεις. Ναι. Δεν το ξέρει κανένας άλλος, μόνο εσύ. Οπότε, όσο ό,τι και να σου πούνε, ότι μη βάλεις ταβάνι. Ναι, μη βάλεις. Έμεσα και εμένα αυτός ο άνθρωπος αυτό μου είπε εκείνο το απόγευμα. Μη βάλεις. Άστα. Γι' αυτό φτάσατε και εδώ που φτάσατε, έτσι. Δεν είναι τυχαία όλα. Ναι. Και νομίζω ότι κάτι που είχα και το έχω ακόμα. Κάποιοι μου λένε δεν φοβάσαι. Δεν είναι ότι δεν φοβάμαι. Έχω άγνοια φόβου σε κάποιες περιπτώσεις. Το πιστεύω ακόμα και τώρα. Αυτό είναι και καλό και κακό. Ναι, αυτό σου λέω. Ναι. Γιατί μου λένε δεν φοβάσαι. Και λέω όχι, δεν φοβάμαι. Ναι. Αλλά γιατί πάντα παίρνω σοβαρά ότι ό,τι μου λέει, όποιος μου το λέει, ακόμα και αν μου είναι άνθρωπος που δεν μου είναι πολύ συμπαθής. Μετά λέω, ξέρεις κάτι, το έκανες, αλλά είχες άγνοια φόβου. Δεν το ήξερες ότι έρχεται αυτό. Ναι, οπότε. Ναι, το έχω αυτό, αλλά προσοχή σε αυτό το κομμάτι τώρα. Τέλος πάντων. Πιστεύω ότι ήρθε η ώρα να κλείσουμε κι εμείς επιτέλους το podcast. Κυρία Σαμάτα, ας πούμε ότι είναι μεγάλη μου τιμή που μου κάνατε την αρχή. Και εγώ να σας πω την αλήθεια, στην αρχή όταν έψαχνα, το είχα φανταστεί, λέω, ίσως με τόσα άκυρα που έχω φάει, λέω, κυρία Σαμάτα, μας βοηθήσει. Πάλι καλά που ήσταν κι εσείς εδώ. Και θα έρθουν κι άλλοι, να σίγουροι γι' αυτό. Μακάρι. Αν το αφήσεις, θα σε αφήσει. Αν δεν το αφήσεις, θέλω να σου πω ότι όταν μια και ανέφερε στη δική μου εταιρεία, πρέπει να είχα ακούσει 99 όχι. Αλήθεια σου λέω. Άκουσα από έναν άνθρωπο, γιατί ψάχνα και ένα συνεργάτη. Προφανώς. Από έναν άνθρωπο, ο οποίος, πρόσεξε όμως τι μου είπε, πάμε και ό,τι και να κάνεις, εγώ θα σε στηρίξω. Έχω περάσει 6 χρόνια, στις φορές έχει τύχει μιλήσει με αυτόν τον άνθρωπο και του λέω: ξέρεις κάτι, σκέφτομαι να κάνω αυτό. Μου λέει: κάντο και ό,τι και να χρειαστείς, εγώ θα σε στηρίξω. Διαμάντη. Ψάξε να βρεις αυτούς τους ανθρώπους, Σαμίρ, που θα σου πούνε όταν θα τους στείλεις ένα email ή θα τους πάρεις ένα τηλέφωνο, Σαμίρ, εγώ θα έρθω, κάντο εσύ. Υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι. Υπάρχουν, μην έχεις μέσα αυτή την αμφιβολία. Υπάρχουν άνθρωποι που θα έχουν την ίδια λογική, την ίδια κουλτούρα, την ίδια διάθεση να προσπαθήσουν. Και υπάρχουν άνθρωποι που θα σου πούνε: σταμάτα το τώρα, εσύ ποτέ όχι. Ψάξε αυτούς τους ανθρώπους που θα σου πούνε το ναι, το δικό σου, αυτό που θες να ακούσεις, γιατί στο λέω με απόλυτη βεβαιότητα υπάρχουν. Ναι, το ακούω. Οπότε, για άλλη μια φορά ευχαριστώ πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να τελειώσουμε κι εμείς επίσης. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους θα παρακολουθήσετε το πρώτο επεισόδιο του Gen Z Mindset. Έχουμε ανεβεί σε όλα τα social, Spotify, TikTok, Instagram και YouTube από την επόμενη εβδομάδα προφανώς. Αλλά μέχρι τότε εμείς θα μιλήσουμε μέχρι και τον επόμενο καλεσμένο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ, Σαμίρ. Καλή συνέχεια, καλό καλοκαίρι. Επίσης.